Έχει δηλώσει ότι δεν έχει κάνει βλαστικές. Είπα ότι έχω κάνει βλαστική. Μην με κάνεις τώρα. Η Ελένη έχει πει ότι έχει κάνει μόνο στο στήθος, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό έχω κάνει. Να πω και κάτι άλλο, επειδή το θέλεις. Δεν φαίνεται κάτι. Με τι έχει αλλάξει. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Όχι, όχι, περίμενε. Δεν η μύτη είναι η ίδια στραβή. Όπως πάντα. Τα μάτια είναι ίδια, τα φρύδια δεν υπήρχαν, τα είχα βγάλει. Τι έχει αλλάξει, ρε παιδιά. Και έρχεται η ερώτηση από μόνη της Ελένη Φουρέιρα. Πόσες πλαστικές έχεις κάνει εκτός από στήθος, χείλη, μύτη για μάτια, πόδια. Κοίταξε τώρα. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δεν μασάω καθόλου με αυτά. Γενικά. Το ελαφάκι κοιτάω εγώ. Κάτσε, γιατί έχω πιαστεί από τη γυμναστική. Να κάνω και λίγο στρέτσι. Λοιπόν, δεν μασάω γενικά καθόλου από αυτά. Οπότε, οποιαδήποτε πλαστική και να έκανα, θα έγινε να το πω, δεν με νοιάζει καθόλου. Μόλις έφτιαξε το στήθος μου, γύρισα παιδιά, ξέρετε κάτι. Μπε. Είχε έξω και φώνασε στον δρόμο. Έφτιαξα τα βυζιά μου, παιδιά! Όχι, δεν το είπα. Τα βγάλα. Τα βγάλα. Και φτάνουμε στο σημείο που θέλαμε όλοι. Ναι. Λοιπόν, Ελένη μου, έχεις δηλώσει στο παρελθόν ότι αν σου έκαναν πρόταση, θα ήθελες να παίξεις στην Επίδαυρο. Και εσύ. Και συγχαρητήρια από μένα. Ξεφεύγουν κάτι μαλακίες κατά καιρούς. Έχω πει πάρα πολλές μαλακίες, τώρα τι να σου πω. Λοιπόν, γελάω, ακόμα θα φάτε τόσο μοντάζ. Γιατί εντάξει, ξέρεις με το αστείο, δεν το έχω πει εγώ. Γιατί κακό είναι, δεν καταλαβαίνω. Δεν είναι κακό να κάνει κανένας οτιδήποτε θέλει να κάνει στη ζωή του. Σωστό. Αυτό. Γι' αυτό είμαστε εδώ, Ελένη μου, να αποδείξει σε όλους τους κακοπροαίρετους ότι μπορείς να κάνεις και επίδαυρο και να γίνεις και ηθοποιός και ότι γουστάρουμε, ρε. Δεν θα σας δώσουμε τέτοιο. Λοιπόν, εμείς είμαστε εδώ πέρα για να σου βάλουμε ένα πολύ εύκολο challenge. Σου ζητούμε σαν εκπομπή να υποδηθείς μία από τις πιο ιστορικές, να την πω, πιο έπαιξες σκηνές του κινηματογράφου. Meg Ryan πίσω. Meg Ryan. Κοίτα εμένα, εγώ θα κάνω το χάρι. Oh God! Oh, yes! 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 Ωραία. Το έχεις. Δύσκολη σκηνή. Είναι, έχει πολλά λόγια, αλλά θα το βρεις. Λοιπόν, μισό λεπτό. Έχουμε και τα λόγια εδώ πέρα να τις τα δώσουμε. Διαβάζεις και... Με το ένα. Δηλαδή κάποια γυναίκα δεν μπορεί να έχει οργασμό με κάποιο άλλο φωνή, να πρέπει να κάνει ό,τι θέλει, ναι, μόνο μπορείς να πεις ό,τι θέλει. Να κλείσω, κλείσε φώτα. Για αυτά τα πράγματα δεν χρειάζονται λόγια. Λοιπόν, αυτή η ερμηνεία θα μείνει στην ιστορία. Προς τους ανθρώπους εκεί στην Επίδαυρο, γιατί είστε γατάκια, η ντούπια είναι η Ελένη Φουρέιρα. Μπράβο, μπράβο. Ο θηλυκός Μάνος Κατράκης, μωρέ, θα το πω. Λοιπόν.